Λέγομαι Δέσποινα Γιαχάκη. Είμαι στο τμήμα της επιχειρηματικής ανάπτυξης, Business Development της L'Oréal Professionnel, L'Oréal Professional Products, τα τελευταία 20 χρόνια. Γνωρίζω καλά το κομμωτήριο και το κομμωτήριο με γνωρίζει καλά. Το κομμωτήριο όμως έχει αλλάξει. Το κομμωτήριο που ήξερα πριν από 20 χρόνια δεν υπάρχει πια. Το κομμωτήριο έχει εξελιχθεί, ο κομμωτής έχει εξελιχθεί, η τέχνη του έχει εξελιχθεί, ο τρόπος που προτείνει έχει εξελιχθεί. Είμαστε λοιπόν σήμερα εδώ, στο Γκρεκοτέλ, στην Κιλίνη, ένα εξαιρετικό χώρο, μαγεία, για να κάνουμε ένα μαγευτικό ταξίδι στους φίλους κομμωτές, γύρω από την εμπειρία στο κομμωτήριο. Τι είναι το κομμωτήριο σήμερα, πώς θα έπρεπε να ήταν, πώς είναι συνδεδεμένο, πώς η τεχνολογία έχει μπει πια στο κομμωτήριο, στην τέχνη μας, στη ζωή μας, στις πελάτησές μας, στις προτάσεις μας, πώς οι υπηρεσίες μας έχουν εξελιχθεί, πώς ο τρόπος με τον οποίο κάνουμε τη δουλειά μας έχει εξελιχθεί, πώς η επικοινωνία με τους πελάτες μας έχει εξελιχθεί. Είμαστε λοιπόν σήμερα εδώ για να κάνουμε το δεύτερο Development Forum for Success με τη L'Oréal Professionnel, που έχει να κάνει με το digital κομμωτήριο, με το smart salon, με το salon emotion που μπαίνει στην καινούργια εποχή, που μπαίνει στην επόμενη μέρα και που γίνεται ψηφιακό, έξυπνο, μοντέρνο, φουτουριστικό, απλά το κομμωτήριο του αύριο, απλά ο μονόδρομος προς την ψηφιακή εποχή. Καλέσαμε λοιπόν εκλεκτούς φίλους και πελάτες, οι οποίοι είναι εδώ για να πάνε το επάγγελμα μπροστά, για να πάνε στην επόμενη μέρα και να οδηγήσουν τον κλάδο στην αλλαγή προς την ψηφιακή επανάσταση. Σας ευχαριστώ πολύ.